Say something to the camera in Greek. Καλημέρα, καλά, μια χαλά, ευχαριστώ πολύ. You won't say that. And χρόνια πολλά. Βρισκόμαστε στα γραφεία της Ελληνικής Αντιπροσωπείας στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, λίγο πριν ξεκινήσει η συνεδρίαση του. Υπάρχει μια ατζέντα, έχουμε πολλά θέματα να συζητήσουμε. Λοιπόν, πίσω μου, μέσα που βλέπετε, είναι μαζεμένοι οι ηγέτες των 27 χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο γίνεται 4 φορές το χρόνο. Ενίοτε έχουμε και έκτακτα Ευρωπαϊκά Συμβούλια όταν το επιβάλλουν οι συνθήκες και το αποφασίσει ο Πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Τα σημαντικότερα θέματα που θα συζητηθούν στη Σύνοδο αυτή είναι το Μεσανατολικό, η Ουκρανία και ο προϋπολογισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι το 2027. Κάναμε ένα μικρό break για να μιλήσω με τον Πρόεδρο Αμπάς της Παλαιστινιακής Αρχής και τώρα ξαναμπαίνουμε μέσα. Αφήνουμε για τα τηλέφωνα κλειδωμένα σε ένα ερμάριο. Όταν τα θέματα είναι πιο ευαίσθητα, τους παίρνουν τα κινητά τηλέφωνα για να μην υπάρξει κίνδυνος διαρροής των όσων συζητούνται μέσα στην αίθουσα. Το να τελειώσουμε 12 είναι πολύ νωρίς. Κατά κανόνα μιλάνε οι περισσότεροι, αν όχι όλοι οι αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων. Οπότε σε κάθε θέμα έχεις 27 παρεμβάσεις, διότι πρέπει να συμφωνήσουμε και 27. Είναι η δεύτερη μέρα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Μετά τις μεγάλες φυσικές καταστροφές του φετινού καλοκαιριού, πήρα την πρωτοβουλία και συνομίλησα με όλους τους πρωθυπουργούς και προέδρους των μεσογειακών χωρών και όλοι μαζί στείλαμε μια επιστολή στους ευρωπαϊκούς θεσμούς, ζητώντας το αυτονόητο, περισσότερα χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν γιατί όλα αυτά τα οποία γίνονται εδώ πέρα στις Βρυξέλλες έχουν τελικά πολύ μεγάλη σημασία για την πατρίδα μας.